Your frontal line. Relaxed. Good. Πάτα παλάμες καλά. Έτσι οι παλάμες. Έξω. Εκεί. Side relaxed. Μπράβο. Τέντωσε πόδι. Ωραία. Κόλλος μέσα. Πλάγιους. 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 Εκεί. Μείνε. Ωραία. Κολοπόδια. Κολοπόδια. Μην τα ξεχνάς. Ωραία. Μένεις. Πόδια έξω. Βγαίνεις λίγο μπροστά. Πάτα κοιλιά. Κοιλιά. Κοιλιά κάτω. Ωραία. Μικρές ανάσες από τη μύτη χωρίς να αφήσεις την κοιλιά. Όλο τον αέρα. Κοίταμε. Πόδι. Μπροστά πόδι. Μπράβο. Κάτω κοιλιά, κάτω κοιλιά, κάτω κοιλιά. Μπράβο. Πίεσε τα χέρια. Στον αφαλό. Πιο κάτω τα χέρια. Πιο κάτω τα χέρια. Εκεί. Πόδια. Και relax. Try to just do it cross down. Just stretch out and just keep the abdomen normal. Like that. Now cross down. Yeah, push your hips back a bit. Yeah, hips back and then just stretch out. Just keep your hips back. Keep your hips back. There. Yeah, that's better. Yeah, that's good. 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 You're all through it now. Like the pressure. That's nice. I like that. Yeah. Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο, λίγο διαφορετικό βίντεο αυτή τη φορά. Όπως βλέπετε είμαστε Κύπρο, όπως έχετε ήδη καταλάβει. Είμαστε στο venue, έχουμε έρθει, περιμένω τους αθλητές μου. Έχουμε έρθει με τον Άνταμ και όλη την παρέα. Τα παιδιά ακόμα περιμένουν να βαφτούνε, μετά θα καθίσουμε να χαλαρώσουμε λίγο. Οι δικοί μου παίζουν πιο πολύ απόγευμα, αλλά είναι η Μαρία το πρωί, οπότε θα περιμένουμε να τη δούμε στη figure και να δούμε τι μας κρύβει η σημερινή ημέρα. Έχει ωραίο ανταγωνισμό, θέλω να παίξεις ωραίο ξύλο. Έχεις ακραίο σχήμα. Μπράβο. Πάτα πλάγιους. Μπράβο. Γύρνα λίγο το πάνω σώμα μόνο. Πλάγιους. Good. Λίγο πιο περί. Γύρε λίγο πίσω. Εκεί. Και λίγο πιο ψηλά τα χέρια. Εκεί. Ωραία. Κόλος. Μόνο κόλος. Μπράβο. Κόλλα το πάνω το χέρι. Μπράβο. Second place, number 28, Maria Kostiaki.
σηκώνεις πάνω ή είναι κάτω. Εκεί. Πίσω όπως το κάνεις, μέσα ο κόλλος, τεντώνεις, κάνεις single arm extension. Μπράβο. Πήξε κανένα τον κόλλο, μπράβο και μπες. Τρικέφαλο. Τέλει. Ξανακάνω. Ωραία, κόλλο. Μπράβο, κάτι πατάμε καλά το πόδι μπροστά. Ωραία. Θέλω να δω μόνο τις πίσω πόζες και τα υπόλοιπα να φτιάξει. Ετοίμαστε του 2 ριζογκοφρέτες, 20 γραμμάρια μέλι. Ωραία. Κόλλο. Κάνε καμπούρα. Όλο. Περήφανο στήθος. Είναι. Πάτα μπουνιές καλά. Κόλλο. Τέλος. Face front, abdominals and thighs. Πάτα το! Okay, not muscular, hands on hips. Right. Κόδια!
Number 6, Dimitrios Atsavis. Really strong class. And now the winner at the first place, number 2. Show the glute detail again. Pull in. Open up. There it is. Good. Quarter turn to the right. Open up. There it is. Yeah, perfect. Quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Third place, number 6, Dimitrios Atsavis. Nice. Now the winner on its own, number 1 on stage. Alexandros Iliopoulos. Quarter turn to the right. Let's go. Collo. There it is. Lovely. Please. Collo. Perfect. Quarter turn to the right, please. Perfect. Πάμε στο σκόλο! Μπράβο, αμόρφη! Κέντωσε το καλά! Κόλλο! Thank you, the judges. Thank you. Fifth place, number 25, Edward Dow. At third place, Alexandros Iliopoulos. Winner at first place, number 10, Angelos Antoniadis.
Most muscular, please. Stay big, stay big. Let's go. Bravo. At second place, number 4, Jack. Παναγιώτης Λανής. This was really close. And finally, the winner is number 38, Stavros Kafkas. Really close. Make some noise. Coach, absolutely amazing heavyweight class. Okay, guys, please. And the winner is number 38. Τι show και αυτό. Πραγματικά πάρα πολύ εντυπωσιασμένος αλλά και ικανοποιημένος από το φετινό WMBF της Κύπρου. Τα πράγματα ήταν πάρα πολύ οργανωμένα. Εγώ, keep in mind, έχω να παρευρεθώ στην Κύπρο από το 2023 που ήταν η πρώτη χρονιά της WMBF. Ήταν όλα πολύ οργανωμένα, όλα στην ώρα τους, κατά το πώς έγραφε το πρόγραμμα το οποίο είχαν βγάλει. Οπότε πραγματικά, παιδιά, αν σκέφτεστε να παίξετε σε φυσικό αγώνα bodybuilding, η πρώτη επιλογή για εμένα θα ήταν η Κύπρο, δεδομένου ότι είναι και κοντά μας. Τώρα, όσον αφορά τους φίλους μου, όπως είδατε, η Μαρία Κορφιάδη βγήκε δεύτερη στη figure. Ο Άγγελος ο Αντωνιάδης πήγε στο overall, βγήκε πρώτος στην middleweight. Ο Παναγιώτης ο Φλαμπουράκης βγήκε πρώτος στην bantamweight. Και ο Κάπος βγήκε πρώτος στη heavyweight, αλλά πήρε και το overall. Πραγματικά νομίζω ήταν η ημέρα του Άνταμ αυτή, εφόσον είχε 3 αθλητές από τους 4 στο overall. Οπότε θεωρώ ότι σαν προπονητής δεν μπορείς να ζητήσεις κάτι παραπάνω από τις αθλητές σου. Τώρα, όσον αφορά τους δικούς μου αθλητές, ο Ατσαβές ο Δημήτρης βγήκε, όπως είδατε, 5ος στη junior, σε μια πάρα πολύ stacked κατηγορία για junior. Πραγματικά ήταν 9 άτομα και τα 9 άτομα ήταν πάρα πολύ ανταγωνιστικά. Και βγήκε και τρίτος στην bantamweight. Η bantamweight είναι έως 68 κιλά. Ο Δημήτρης είναι ένα παιδί που μου είχε έρθει πριν κάτι μήνες και μου είχε πει ότι θέλει να διαγωνιστεί, αλλά θέλει να επενδύσει στη διαδικασία τόσο όσο δεν επηρεάζει άλλους τομείς στη ζωή του. Και πραγματικά και άγχος, κυρίως όσον αφορά το ορμονικό κομμάτι. Είχε ακούσει διάφορα ότι οι ορμόνες του θα είναι στο πάτωμα, ότι δεν θα μπορεί να επικοινωνήσει, ότι δεν θα μπορεί να κάνει τις καθημερινές διαδικασίες. Και εννοείται του είπα ότι θα δώσουμε το 100% μας, προσέχοντας εννοείται την υγεία του. Και έτσι και έκανε, πραγματικά πάρα πολύ ικανοποιημένος από την πρόοδό του. Σκεφτείτε ότι έως και 1 μήνα πριν ήταν ταξίδι στην Κίνα ή στην Ιαπωνία. Οπότε απολάμβανε την καθημερινότητά του ενώ ταυτόχρονα ήταν σε προετοιμασία. Πραγματικά ένα πάρα πολύ ωραίο καλούπι και θεωρώ ότι το μέλλον του ανήκει αν θέλει να κυνηγήσει το άθλημα. Όσον αφορά τον Άλεξ τον Ηλιόπουλο,
Ήρθε τρίτος στη middleweight, η οποία middleweight ήταν έως 80 κιλά αν θυμάμαι καλά, ή 79 νομίζω. Και εννοείται ζήτησα και το feedback των κριτών για το τι χρειάζεται να βελτιώσουμε στο μέλλον, για το αν το δέρμα που μας είχαν πει εδώ στο Κρήτη αποτελεί πρόβλημα. Όπως όλα έδειξαν, το δέρμα του δεν αποτελεί ιδιαίτερο πρόβλημα. Σίγουρα επηρεάζει κάποιες πόζες όπως είναι οι abs and thighs, διότι το περισσότερο το έχει στην κοιλιά. Αλλά οι κριτές μας είπαν να κάνουμε ένα καλό gaining face, να βάλουμε λίγο μη όσον αφορά γλούτους, δικέφαλα, γενικότερα το posterior chain είναι αυτό που θέλει βελτίωση ο Ηλιόπουλος. Και από εκεί και πέρα με τον extra μη και σε μια επόμενη προετοιμασία να κρίνουμε για το αν θα ήταν μια καλή λύση στο χειρουργείο ή όχι. Προς το παρόν όμως, όπως είδατε, κατέξτε την τρίτη θέση σε μια πάρα πολύ καλή κατηγορία 7 ή 8 ατόμων. Οπότε έως ένα σημείο το δέρμα δεν έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Αυτά λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ελπίζω να το απολαύσατε. Εγώ απόλαυσα και το χρόνο μου εκεί πέρα σαν προπονητής αλλά και σαν θεατής. Όπως είδατε, τα heavyweights, ο Κάπος με τον Λάνι έδωσαν show και πραγματικά θεωρώ ότι όλοι στο στάδιο περιμέναν την ώρα και τη στιγμή που θα βγουν αυτά τα δύο παιδιά, αλλά και οι ίδιοι νομίζω ανυπομονούσαν να βγουν στη σκηνή και να δώσουν το 100% τους. Αυτά, τώρα αυτό που έπεται είναι οι δικοί μου αγώνες σε 4 εβδομάδες, αλλά έως τότε σας ετοιμάζω και άλλα βιντεάκια. Εύχομαι να είστε καλά, να σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like εννοείται αν σας άρεσε και μέχρι την επόμενη φορά να χαμογελάτε και να γυμνάζεστε.